Όταν ένα σύστημα μπάζει από παντού όπως το δικό μας και χάνονται δισεκατομμύρια κατ' έτος, η λύση είναι να αυξήσεις τα όρια ηλικίας. Τα αύξησες φέτος. Λέμε τώρα. Έτσι. Του χρόνου θα κάνεις. Του χρόνου θα ξανααυξήσεις. Και πότε θα τελειώσει αυτό το παραμύθι? Θα αφήνεις τους ανθρώπους να δουλεύουν μέχρι τα 90. Στο ασφαλιστικό θα αναφερθώ κι εγώ. Δεσμεύεστε ότι ανοίγοντάς το δεν θα αυξηθούν τα όρια ηλικίας συνταξιοδότησης? Επειδή έχω ρωτήσει πολλές φορές ειδικούς πάνω στο θέμα αυτό και ειδικούς και εδώ στην Ελλάδα, θεωρείται ότι αυτό δεν είναι το πρόβλημα για την εξυγίανση και την βιωσιμότητα του ασφαλιστικού συστήματος. Γι' αυτό εμείς έχουμε πάρει θέση για την μη αλλαγή των ορίων ηλικίας. Η βιωσιμότητα και δικαιοσύνη του συστήματος περνά και από την αύξηση ορίων ηλικίας, καθώς αυξάνεται και το προσδόκιμο ζωής. Έχουμε πλήρη επίγνωση της δυσκολίας και της κρισιμότητας αυτής της κατάστασης, αλλά ακόμα και των δυσκολιών που αντιμετωπίζει σήμερα η ελληνική οικογένεια. Η πρόταση που ακούσαμε πριν από μια εβδομάδα ήταν και είναι καταστροφική για τη χώρα. Αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Θα βαθύνουμε την ύφεση, θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους και θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης. Θα ζητήσω και από τους δημόσιους υπαλλήλους να συνεισφέρουν σε αυτή την μεγάλη εθνική προσπάθεια. Για την φετινή χρονιά δεν μπορεί να δοθούν αυξήσεις πέραν της μισθολογικής ορίμανσης.